Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, δεν κάναμε το Σάββατο εκπομπή. Απόψε είναι Κυριακή 8 Δεκεμβρίου του 2023. Για άλλη μια φορά χρόνια πολλά στους εορτάζοντες στα φώτα και του Αγίου Ιωάννη και στις εορτάζουσες. Έχουμε σημαντικά θέματα, θα έλεγα και εξαιρετικά σημαντικά θέματα στην απόψηνή μας εκπομπή. Θα ξεκινήσουμε από μία ανακοίνωση του εκπροσώπου του Υπουργείου Άμυνας της Ρωσίας, ο οποίος δήλωσε ότι προφανώς αμέσως μετά τη λήξη της εκεχηρίας θα έγινε αυτό, της κατάπαυσης του πυρός που είχε κηρύξει μονομερώς η Ρωσία, ότι επιτέθηκε η Ρωσία σε εγκαταστάσεις προσωρινού στρατιωνισμού στρατιωτικών δυνάμεων της Ουκρανίας στην πόλη Κραματόρσκ. Βρίσκεται δυτικά του Λουγκάνσκ, στη δυτική περιφέρεια του Λουγκάνσκ, Σλαβιάνσκ, Κραματόρσκ, είναι δίδυμες πόλεις. Αυτές έχουν κατανοεί οι Ρώσοι να καταλάβουν εάν καταλάβουν τον Μπαχμούτ. Αν καταλάβουν τον Μπαχμούτ Κρασναχώρα, στη συνέχεια ανοίγει ο δρόμος να καταλάβουν αυτές τις δύο πόλεις. Αυτές είναι ο στόχος τους και εκεί να τερματιστεί μάλλον η επιχείρηση, διότι αν πάρουν αυτές τις πόλεις έχουν καταλάβει την περιφέρεια Λουγκάνσκ και Ντονέτσκ, αυτό που είχαν βάλει ως στόχο από την αρχή. Εν πάση περιπτώσει ανακοίνωσαν λοιπόν ότι σε επίθεση που έκαναν, αφού εντόπισαν πρώτα τους προσωρινούς καταβλισμούς στρατονισμού Ουκρανών στρατιωτικών, στη συνέχεια προκάλεσαν πυραυλικά πλήγματα με αποτέλεσμα να σκοτωθούν 600 Ουκρανοί στρατιωτικοί. Αυτή η επιχείρηση δηλώνεται άλλωστε ότι έγινε ως απάντηση στην επίθεση που είχε γίνει την πρωτοχρονιά 1 Ιανουαρίου του 2023 από τον Ουκρανικό στρατό με 6 πυράβλους Χάιμαρς αμερικανικής κατασκευής σε μια επαγγελματική σχολή όπου στρατονίζονταν νεοσύλλεκτοι οι οποίοι προετοιμάζονταν να ενταχθούν στις μονάδες του μετώπου στην πόλη Μακίβκα. Εκεί δήλωσε το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ότι σκοτώθηκαν 89 Ρώσοι στρατιώτες. Ένας αυτόπτης Ρώσος στρατιώτης που φέρεται να μίλησε σε κάποιο μέσον είπε ότι είναι πάνω από 200, πάντως ήταν μια πολύ σημαντική απώλεια για τους Ρώσους αυτοί. Δημιουργήθηκαν και σοβαρά προβλήματα στο εσωτερικό της Ρωσίας και ορισμένοι blogger που μέχρι τώρα στήριζαν τον πόλεμο και συνεχίζουν να το στηρίζουν άσκησαν κριτική στη στρατιωτική διοίκηση της περιοχής, γενικώς τους στρατιωτικούς, ότι επειδή στην ανακοίνωση αναφερόταν ότι έφταιγαν οι στρατιώτες που άνοιξαν τα κινητά τους, είπαν ότι αυτό είναι ευθύνη των διοικητών, να μην επιτρέπουν τα κινητά. Άμα τα επέτρεψαν, οι διοικητές φταίνε, δεν φταίνουν οι στρατιώτες. Εν πάση περιπτώσει, απάντηση ήρθε αυτό το κτύπημα, 600 νεκροί, ένας πολύ μεγάλος αριθμός. Από την πλευρά τους οι Ουκρανοί απορρίπτουν και λένε δεν σκοτώθηκε κανένας, επιβεβαιώνουν όμως ότι έγινε μια επίθεση με 7 πυράβλους. 6 χρησιμοποίησαν οι Ουκρανοί, 7 οι Ρώσοι. Δεν αναφέρουν όμως, λέει ότι δεν σκοτώθηκε κανένας, λένε οι Ουκρανοί. Δεν μπορούμε να πούμε τώρα τι και πώς. Το έχουμε πει ξανά, άλλωστε ο πόλεμος γίνεται σε πολλά επίπεδα, πέρα από το μέτωπο, γίνεται και σε επίπεδο πληροφοριών, ψυχολογικός πόλεμος. Εμείς αναφέρουμε τι λέει η μια και τι λέει η άλλη πλευρά. Πάντως το κτύπημα έγινε, επιβεβαιώνεται από την πλευρά της Ουκρανίας, δεν επιβεβαιώνεται ο αριθμός των θυμάτων. Μάλιστα λένε ότι δεν σκοτώθηκε κανένας. Πάντως, παρόλη αυτή την κατάσταση, ανακοινώθηκε ότι έγινε ανταλλαγή εχμαλώτων. 50 εχμαλώτους άφησαν ελεύθερους οι Ρώσοι Ουκρανούς, τους παρέδωσαν στην Ουκρανική πλευρά και οι Ουκρανοί με τη σειρά τους 50 Ρώσους εχμαλώτους παρέδωσαν στη ρωσική πλευρά. Εντάξει, αυτά είναι τα καταστάσεις που συμβαίνουν στους πολέμους και θα έλεγα ότι είναι η καλή πτυχή, διότι τώρα το άλλο σκότωσα τόσους, εσύ μου σκότωσες τόσους, εγώ θα σκοτώσω τόσους, θεωρώ ότι και δεν είναι και πόλεμος αυτό τώρα, τι είναι, δεν κατάλαβα, τι είναι σφαγείο. Εν πάση περιπτώσει, απλά να αναφέρω ότι
παρατηρείται μία, ενώ από πλευράς της Δύσης φαίνεται ότι μία ανανεωμένη αποφασιστικότητα να στείλουν οπλικά συστήματα στην Ουκρανία. Μάλιστα, εκτός από αυτά που είπαμε στην προχθεσινή μας εκπομπή, ότι γαλλικά MH-10 καταστροφής αρμάτων, Marder γερμανικά και Bradley αμερικάνικα, εκτός από τεθωρακισμένα οχήματα μάχης, ας πούμε, αν και το MH-10 είναι καταστροφές αρμάτων με πυροβόλο 105 χιλιοστών, παρόλα αυτά όμως φαίνεται ότι υπάρχουν συζητήσεις και για αποστολή μέσων αρμάτων, δηλαδή Leopard ή δεν ξέρω τι άλλο, Leclerc οι Γάλλοι και Abrams έχουν οι Αμερικανοί. Γίνονται κάποιες συζητήσεις στο S5, στο συγκυβερνών κόμμα στην Γερμανία, αντιδρούν δηλαδή οι σοσιαλιστές. Εν πάση περιπτώσει, ενώ υπάρχει αυτή η συζήτηση, Γάλλοι και οι Ιταλοί λένε ότι θα στείλουν αντιαεροπορικά συστήματα στην Ουκρανία. Οι Ρώσοι έστειλαν αυτούς τους υπερηχητικούς πυράβλους Ζιρκόν, για τους οποίους έχουν υποθεί πολλά. Μπορείτε να δείτε και εσείς στο διαδίκτυο τις δυνατότητές τους. Είναι πολύ μεγάλες οι δυνατότητές τους. Φαίνεται ότι δεν μπορεί να τις αντιμετωπίσει κανένα αντιαεροπορικό, αντιπυραυλικό σύστημα της Δύσης αυτή τη στιγμή. Λένε μάλιστα οι Ρώσοι ότι μπορούν να φτάσουν σε οποιαδήποτε πόλη του πλανήτη μέσα σε λιγότερο από μία ώρα. Με δυνατότητα μεταφοράς πυρηνικών κεφαλών. Έστεινα λοιπόν στον Ατλαντικό, σε πολεμικά πλοία πάνω αυτοί οι πύραυλοι, τους έστειλαν στον Ατλαντικό. Αυτό, ξέρετε, έχει ιδιαίτερη σημασία. Για όσους δεν το γνωρίζουν, η Βορειοατλαντική Συμμαχία έγινε για να εξασφαλίσει η Αμερική την πιθανότητα να δεχθεί οποιαδήποτε επίθεση από τον Ατλαντικό ωκεανό. Όπως ξέρετε, οι ΗΠΑ είναι κάτι σαν νησί. Από βορρά από τον Καναδά δεν έχει απειλή, από τον νότο, από τον Μεξικό, στρατιωτική απειλή δεν πρόκειται να έχει ποτέ. Άρα η απειλή η μία μπορεί να έρθει από τον Ειρηνικό και η άλλη από τον Ατλαντικό. Όσον αφορά τον Ειρηνικό δεν το εξετάζουμε. Όσον αφορά τον Ατλαντικό λοιπόν, δημιούργησαν οι ΗΠΑ με τους Άγγλους τη Βόρειο Ατλαντική Συμμαχία, γι' αυτό ονομάζεται έτσι, για να εξασφαλίσουν οι ΗΠΑ ότι μέσω αυτής της συμμαχίας δεν πρόκειται να επιτραπεί ποτέ να εμφανιστεί κάποια απειλή εναντίον των ΗΠΑ από τον Ατλαντικό. Εκεί φαίνεται ότι κτυπάει η Ρωσία, στέλνοντας στα διεθνή ύδατα πολεμικά πλοία με πυράβλους Ζιρκών, θέλοντας να δείξει ότι στην ουσία τρυπάει το Βορειοατλαντικό Σύμφωνο και ότι θα έρθει από τον Ατλαντικό η απειλή. Δεν ξέρω, είναι μία κλιμάκωση αυτή, και θα έλεγα ότι είναι κλιμάκωση γιατί οι Ρώσοι το διαφημίζουν, δεν το έστειλαν, ξέρετε, έτσι κρυφά. Αυτά λοιπόν σε σχέση με την Ουκρανία. Να πάμε να δούμε τώρα ένα άρθρο που έγραψε ο Μιχάλης ο Ψήλος. Ο Μιχάλης ο Ψήλος είναι δημοσιογράφος, ο οποίος διετέλεσε γαλλομαθής, αγγλομαθής, άνθρωπος με παιδεία, διετέλεσε διευθυντής στο Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων και τώρα είναι επικεφαλής της ιστοσελίδας της Ναυτεμπορικής. Από τα άρθρα που διαβάζω που γράφει, γράφει άρθρα γνώμης, έχει τη δυνατότητα να μελετά άρθρα της διεθνούς δημοσιογραφίας, αρθρογράφων δηλαδή και από τα γαλλικά και από τα αγγλικά, δεν ξέρω αν γνωρίζει ρώσικα. Πάντως έγραψε ένα άρθρο, το δίλημμα του Πούτιν. Καλό είναι να δούμε τι λέει, μια που έχει σχέση με τα προηγούμενα που αναφέραμε. Το δίλημμα του Πούτιν. Διαπραγμάτευση ή ολοκληρωτικός πόλεμος. Αυτοί είναι δύο δρόμοι που μπορεί να ακολουθήσει ο Ρώσος πρόεδρος στους επόμενους μήνες. Οι Ρώσοι μισούν το τυχαίο. Στη γλώσσα τους η λέξη σνουτσάινο, κατά τύχη δηλαδή, χρησιμοποιείται πάντα με υποτιμητικό τρόπο για να δείξει ότι τα πράγματα δεν πήγαν σύμφωνα με το σχέδιο. Και αυτό συμβαίνει το τελευταίο διάστημα στον πόλεμο της Ουκρανίας. Η αντίδραση του Κιέβου με την αμέριστη στρατιωτική και οικονομική υποστήριξη της Δύσης, κυρίως της Ουάσιγκτον, δεν φαίνεται να έχει ληφθεί σοβαρά από το Ρώσο πρόεδρο, να είχε ληφθεί πριν τον πόλεμο. Η αντίδραση του
και τώρα το βάρος της αποτυχίας της ειδικής στρατιωτικής επιχείρησης, όπως ονομάζει το Κρεμλίνο τον πόλεμο, γίνεται όλο και πιο εμφανές. Όπως εμφανές γίνεται και το δίλημμα που αντιμετωπίζει πλέον ο Πούτιν, καθώς ο πόλεμος κοντεύει να κλείσει ένα χρόνο, εκεί που το Κρεμλίνο πίστευε ότι θα τελειώσει σε λίγες εβδομάδες. Διαπραγμάτευση λοιπόν ή ολοκληρωτικός πόλεμος? Αυτοί είναι οι δύο δρόμοι που μπορεί να ακολουθήσει ο Ρώσος πρόεδρος στους επόμενους μήνες. Το δίλημμα του Πούτιν φαίνεται και από τις διαφορετικές θέσεις του Υπουργού Εξωτερικών Σεργέη Λαυρόφ και του πρώην Προέδρου Δημήτρη Μετβέντεφ. Πιο πολύ υπέρ της διαπραγμάτευσης ο πολύπειρος Λαυρόφ, διπλωμάτης είναι ο άνθρωπος, ενώ ο Μετβέντεφ θέλει βομβαρδισμό της Ευρώπης. Ένα δίλημμα που δίνει την αίσθηση ενός εύθραστου συστήματος εξουσίας στο Κρεμλίνο. Αρκετοί Αγγλοσάξονες, ειδικοί της γεωπολιτικής και σε θέματα Ρωσίας, επιμένουν ότι ο Πούτιν σκέφτεται απλώς πώς θα διαχειριστεί την ήττα και να την παρουσιάσει ως νίκη στους Ρώσους. Για να ενισχύσει φυσικά τη θέση του, θα επιχειρήσει να το κάνει αυτό. Μόνο που κατά την μερική επιστράτευση 300.000 εφέδρων τον περασμένο Οκτώβριο, σύντομα φαίνεται πως θα προσθεθούν και άλλοι πολλοί, από 500.000 έως 1 εκατομμύριο. Μία ένδειξη της πρόθεσης του Ρώσου Προέδρου να συνεχίσει τον πόλεμο. Αλλά μέχρι πότε? Εκλογές το 2024. Τον Μάρτιο του 2024 θα πραγματοποιηθούν οι προεδρικές εκλογές στη Ρωσία. Αλλά η προεκλογική εκστρατεία θα ξεκινήσει το φθινόπωρο και η μαζική υποστήριξη της ρωσικής κοινωνίας στον Τζάρο θα είναι αδύνατη χωρίς μια στρατιωτική νίκη. Αν ο πόλεμος συνεχιζόταν μέχρι τότε, θα υπήρχε κίνδυνος ακόμη και πολιτικού θανάτου του Πούτιν, γιατί η δυσαρέσκεια των Ρώσων πολιτών θα έχει αυξηθεί με γεωμετρική πρόοδο. Πρόκειται για μια εξίσωση μεταβλητής γεωμετρίας, ακόμα και για έναν βαθιά σοβιετικό άνθρωπο όπως είναι ο Πούτιν. Άρα, θα αναγκαστεί να πει ναι στις διαπραγματεύσεις, φυσικά στην αρχή με τους δικούς του όρους, για την διατήρηση δηλαδή των περιοχών που προσαρτήθηκαν με τα δημοψηφίσματα του Σεπτεμβρίου από το Κρεμλίνο. Γεωπολιτικός σεισμός. Σε κάθε περίπτωση, ο κίνδυνος μιας ξαφνικής κατάρρευσης του Πούτιν θα μπορούσε να ξεκινήσει μια φάση αστάθειας παρόμοια με αυτή των αρχών της δεκαετίας του 1990. Ο Όμιλος Ευρασία, στην έκθεσή του για τους κορυφαίους κινδύνους του 2023, εκτιμά ότι ο Πούτιν δεν έχει μεν τρόπο να κερδίσει την Ουκρανία, αλλά μια ταπεινωμένη Ρωσία θα μετατραπεί από παγκόσμιος παίκτης στο πιο επικίνδυνο κράτος του κόσμου, θέτοντας μια σοβαρή απειλή για την ασφάλεια για την Ευρώπη, τις ΗΠΑ και όχι μόνο. Κάτι που μπορεί να αναδειχθεί στη λιδία λίθο της ολοένα και πιο παγκόσμιας εμφάνισης ενός συστήματος διεθνών σχέσεων με διαχρονικά υψηλή και επικίνδυνη γεωπολιτική σεισμικότητα. Όλα μπορούν να καταρρεύσουν αν δεν υπάρξει μια πραγματική συνεννόηση Δύσης-Ανατολής με σεβασμό των όρων ασφαλείας του κάθε στρατοπέδου. Όπως πριν έναν αιώνα διαλύθηκε το περίφημο σύμφωνο Μπριάν-Κέλονγκ του 1928, που υποτίθεται ότι θα εξασφάλιζε την αιώνια καντιανή ειρήνη. Ήταν 10 χρόνια μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, όταν στο Παρίσι ο Γάλλος Υπουργός Εξωτερικών Αριστίδ Μπριάν και ο Αμερικανός ομόλογος του Φρανκ Κέλονγκ υπέγραψαν μια συμφωνία για την αποτροπή ενός νέου παγκόσμιου πολέμου. Μόνο που η ζωή απέδειξε ότι είχε μικρή επίδραση στην αναχέτηση του αυξανόμενου ναζιστικού μιλιταρισμού της δεκαετίας του 1930 και στην αποτροπή του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, ο οποίος ήρθε λίγα χρόνια μετά. Αυτό λοιπόν είναι το άρθρο του Μιχάλη Ψήλου. Θεωρώ ότι βάζει προβληματισμούς. Κατά την άποψή μου, ο ορίζοντας των εκλογών είναι ένα σημαντικό θέμα. Ο Πούτιν δεν θέλει να μπει σε προεκλογική εκστρατεία με εκκρεμότητα τον πόλεμο στην Ουκρανία και με μια εκκρεμότητα που έχει και τα χαρακτηριστικά ήττας για τον ίδιο. Δεν θα μπορέσει να το διαχειριστεί. Αυτό μας λέει ο Μιχάλης Ψήλος. Θεωρώ ότι έχει ενδιαφέρον η προσέγγιση του. Να πάμε λοιπόν στο επόμενο θέμα μας, που έχει τη σημασία του, αφορά την περιοχή μας. Ξέρετε, η Τουρκία προσπάθησε στην Σύνοδο της Μαδρίτης
είχε προαναγγείλει ότι θα βάλει βέτο. Όντως στη Σύνοδο της Μαδρίτης του ΝΑΤΟ, Σύνοδο Κορυφής του ΝΑΤΟ, είχαμε μία έξω από την πόρτα του ΝΑΤΟ, όχι στο πλαίσιο του ΝΑΤΟ, μία συμφωνία τριμερή μεταξύ Τουρκίας, Σουηδίας, Φινλανδίας, με βάση την οποία αναλάμβαναν την υποχρέωση η Σουηδία και η Φινλανδία να κάνουν ορισμένες κινήσεις για να ικανοποιήσουν τα αιτήματα της Τουρκίας. Τα αιτήματα της Τουρκίας είναι, εδώ ταιριάζει το μαξιμαλιστικά. Θέλει η Τουρκία από αυτές τις δύο χώρες, ξέρετε, οι σκανδιναβικές χώρες πάντα είχαν ένας σεβασμό στα ανθρώπινα δικαιώματα, σεβασμό σε αντιφρονούντες, είχαν μια παράδοση ενός αιώνα και στην ουδετερότητα. Δεν βλέπετε τώρα που μπαίνουν στο ΝΑΤΟ, και εξ αυτού του λόγου ήταν και ένα καταφύγιο για αντιφρονούντες. Εκεί λοιπόν έχουν καταφύγει, ιδιαίτερα στη Σουηδία, αρκετοί αντιφρονούντες από την Τουρκία κουρδικής καταγωγής, του κουρδικού απελευθερωτικού κινήματος, εσχάτως δε μετά το πραξικόπημα και του κινήματος Γκουλέν. Ας το πούμε κίνημα, η Τουρκία το θεωρεί τρομοκρατική οργάνωση. Η Τουρκία λοιπόν απαιτεί από τη Σουηδία, παραλαμβάνω, η Σουηδία είναι το κύριο πρόβλημα για την Τουρκία, να αλλάξει τον ποινικό της κώδικα, να αλλάξει το νομικό της σύστημα όλο που αφορά την παραχώρηση ασύλου και την προστασία αυτών που έχουν εξασφαλίσει άσυλο, και να παραδώσει σιδηροδέσμιους όσους ζητάει η Τουρκία. Εσχάτως η Σουηδία έστειλε έναν ο οποίος δεν του είχε χορηγηθεί άσυλο, ήταν σε καθεστώς αναμονής στη Σουηδία, έναν Κούρδο τον έστειλε πίσω στην Τουρκία, αρνήθηκε όμως να στείλει τον Μπουλέντ Κενές, τον μέχρι την εξόντωση του όλου του συστήματος Γκουλέν, διευθυντή της αγγλόφωνης εφημερίδας Ζαμάν. Ο Μπουλέντ Κενές, ένας βετεράνος δημοσιογράφος, έχει καταφύγει στη Σουηδία, τον ζήτησε η Τουρκία, αρνήθηκε το ανώτατο δικαστήριο, διότι δεν υπάρχει τέτοια πρόνοια, τέτοια πρόβλεψη. Δεν υπάρχουν στοιχεία εναντίον του, δεν. Η Τουρκία αντέδρασε σε αυτό. Εν πάση περιπτώσει, φαίνεται ότι υπάρχει μια κινητικότητα. Το έχουμε πει ότι η Σουηδία είναι αναβαθμισμένη, έχει αναλάβει από 1η Πρώτου του 2023 την Προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και είδαμε τον Πρωθυπουργό της Σουηδίας να δηλώνει ότι θέλουμε να κάνουμε πράγματα προς την Τουρκία, αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε όσα μας ζητάει και δεν θα τα κάνουμε. Εκτιμώντας ο ίδιος ότι τελικά η Σουηδία θα μπει στην παρότι δεν θα ικανοποιήσει τις απαιτήσεις της Τουρκίας, τους εκβιασμούς, για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, ότι η Σουηδία θα μπει στο ΝΑΤΟ. Και είδαμε αμέσως μετά δήλωση του Στόλτεμπεργκ, ο οποίος είπε ότι το 2023 θα έχουν γίνει μέλη του ΝΑΤΟ και η Σουηδία και η Φινλανδία. Δεν είδα αντίδραση μέχρι τώρα, είδα τον τουρκικό τύπο, μόνο οι εφημερίδες έγραψαν ότι η συγκεκριμένη δήλωση του Πρωθυπουργού της Σουηδίας μπορεί να δυσχεράνει την άρση του βέτο από πλευράς της Τουρκίας. Θα δούμε αν έχουμε άλλες αντιδράσεις. Πάντως το γεγονός ότι είχαμε και δήλωση του Στόλτεμπεργκ κάτι σημαίνει. Να έχουμε το νου μας μήπως δόθηκαν ανταλλάγματα στην Τουρκία να άρει το βέτο, και μήπως δόθηκαν ανταλλάγματα εδώ στην περιοχή μας, εννοώ στην Κύπρο, στην Ελλάδα, στην Τουρκία, για να άρει το βέτο για τις σκανδιναβικές χώρες. Να έχουμε το νου μας, θα το δούμε και αυτό το θέμα. Λοιπόν, το επόμενο θέμα. Το είχαμε αναφέρει προχθές, αλλά είδα τη δήλωση του Υπουργού Εξωτερικών της Αιγύπτου για την συνάντηση που έγινε στο Κάιρο μεταξύ του Προέδρου του Προεδρικού Συμβουλίου της Λιβύης και του Προέδρου του Κοινοβουλίου. Αυτοί λοιπόν υπέγραψαν ένα πρωτόκολλο, έκανε μια ανακοίνωση ο Υπουργός Εξωτερικών της Αιγύπτου. Για να δούμε τι λέει. Δήλωση του Αιγυπτιακού Υπουργείου Εξωτερικών σχετικά με την πρόσφατη συνάντηση που έγινε στο Κάιρο μεταξύ του Ακίλα Σάλεχ και του Χαλέτ Αλ Μάσρι. Το Αιγυπτιακό Υπουργείο Εξωτερικών χαιρετίζει τη συμφωνία των Προέδρων της Βουλής των Αντιπροσώπων και της Βουλής του Κράτους, είναι το Προεδρικό Συμβούλιο, να παραπέμψουν το σχέδιο συνταγματικού εγγράφου στα δύο σώματα για έγκριση.
Αυτή η συνένεση στοχεύει στην ολοκλήρωση των διαδικασιών που αφορούν τους εκλογικούς νόμους και τις εκτελεστικές διαδικασίες και στην ενοποίηση των θεσμών, έτσι ούτως ώστε να προχωρήσει η χώρα σε εκλογές το συντομότερο δυνατό. Επενούμε την Βουλή των Αντιπροσώπων και το Προεδρικό Συμβούλιο για την εκπλήρωση των καθηκόντων τους και προσβλέπουμε στην ολοκλήρωση των υπόλοιπων διαδικασιών των δύο συμβουλίων την επόμενη περίοδο. Ο δρόμος της Συνταγματικής Επιτροπής των δύο συμβουλίων, που ξεκίνησε από τη συνάντησή τους τον περασμένο Απρίλιο, είναι ο κύριος δρόμος που ενσαρκώνει τη βούληση του λιβικού λαού. Στην ουσία ακυρώνει την κυβέρνηση εδώ το Αιγυπτιακό Υπουργείο Εξωτερικών. Η πορεία της Συνταγματικής Επιτροπής των δύο συμβουλίων ήρθε με αποκλειστική λιβική βούληση των αρμοδίων λιβικών θεσμών για την εκπλήρωση των πλαισίων που επιτρέπουν την εφαρμογή της πολιτικής διευθέτησης προς το μέλλον. Η Αίγυπτος θα υποστηρίζει πάντα την επιλογή του λιβικού λαού και θα υποστηρίζει το ρόλο των λιβικών θεσμών που οδηγεί στην έξοδο όλων των ξένων δυνάμεων από τη Λιβύη, διατηρώντας την κυριαρχία και όλα τα χαρακτηριστικά που έχει μια ανεξάρτητη χώρα. Βλέπουμε λοιπόν ότι η Αίγυπτος αποστασιοποιείται για να μην θεωρηθεί ότι παρεμβαίνει στα εσωτερικά όπως κάνει η Τουρκία απροκάλυπτα. Λέει, με δική τους βούληση ήρθαν εδώ στο Κάιρο, εμείς απλά στηρίζουμε. Εδώ να σημειώσουμε ότι απάντηση σε αυτή την κίνηση της Αιγύπτου ήταν η πρόσκληση περίπου 100 πολιτικών προσωπικότητων από την Δυτική Λιβύη, Τρίπολη και Μισράτα στην Κωνσταντινούπολη, όπου εκεί με το Υπουργείο Εσωτερικών, την Υπηρεσία Πληροφοριών, το στρατό, αυτές οι 100 προσωπικότητες συζήτησαν την επόμενη μέρα. Ήταν η απάντηση της Τουρκίας στην κίνηση αυτή της Αιγύπτου. Σημαντική θεωρώ εξέλιξη. Να πάμε τώρα σε μία άλλη εξέλιξη εξαιρετικής σημασίας. Θυμάστε ότι εγκρίθηκε από το Πρωτοδικείο της Φλόρινας ένα σωματείο το οποίο είχε στο καταστατικό του μεταξύ άλλων και τη διδασκαλία της μακεδονικής γλώσσας σε Έλληνες πολίτες οι οποίοι μιλούν. Ήρθε η ανακοπή λοιπόν, μια σημαντική εξέλιξη πιστεύω. Για να δούμε τι ακριβώς έγινε για το θέμα. Λοιπόν, φρένο στο σχέδιο για μακεδονική γλώσσα, σε εισαγωγικά μακεδονική, στην Ελλάδα. Ανακοπή κατά της απόφασης του Ειρηνοδικείου Φλόρινας, με την οποία αναγνωρίστηκε το σωματείο με την επωνυμία Κέντρο Μακεδονικής Γλώσσας στην Ελλάδα. Άσκησε λοιπόν ανακοπή στις 29 Δεκάτου του 2022 η Εισαγγελέας Πρωτοδικών Φλόρινας. Το Πρωτοδικείο Φλόρινας με απόφασή του που έλαβε στις 27 Ιουλίου του 2022 είχε εγκρίνει την ίδρυση σωματείου που είχε στόχο τη διατήρηση και καλλιέργεια της μακεδονικής γλώσσας στην Ελλάδα, σε εισαγωγικά αυτά όπως λέει στο καταστατικό του, και την υποστήριξη της εισαγωγικής μακεδονικής γλώσσας ως προαιρετικού μαθήματος σε δημόσια σχολεία και πανεπιστήμια στην Ελλάδα. Η εισαγγελέας Πρωτοδικών Φλόρινας Αναστασία Καλαϊτζή υποστηρίζει ότι η απόφαση αναγνώρισης του σωματείου παραβιάζει τη Διεθνή Συμφωνία των Πρεσπών, ενώ κάνει λόγο για προσπάθεια δημιουργίας μειονότητας. Η εισαγγελέας Φλόρινας στο σκεπτικό της λέει τα εξής. Σύμφωνα με το σκεπτικό της, το καταστατικό του σωματείου θεωρεί δεδομένη την αυθαίρετη θέση, εισαγωγικά, ότι υφίσταται στα όρια της ελληνικής επικράτειας ως ομιλούμενη μία ξένη γλώσσα, η μακεδονική σε εισαγωγικά, η οποία ομιλείται ιδίως στις περιφέρειες της Δυτικής Μακεδονίας, της Κεντρικής Μακεδονίας και της Ανατολικής Μακεδονίας. Αυτά αναφέρει το καταστατικό του σωματείου. Όπως διευκρινίζει η δικαστικός, ως μακεδονική σε εισαγωγικά, αναγνωρίζεται η γλώσσα μόνο των πολιτών του κράτους της Δημοκρατίας της Βόρειας Μακεδονίας. Ο προσδιορισμός της γλώσσας μακεδονική που αναφέρεται στη Συμφωνία των Πρεσπών μόνο περιγραφική ομοιότητα ενέχει με την γεωγραφική περιφέρεια της Μακεδονίας που αποτελεί ενιαίο και αναπόσπαστο τμήμα της ελληνικής δημοκρατίας και δεν συνδέεται με κανέναν τρόπο με αυτήν ως σλαβικό γλωσσικό ιδίωμα
το οποίο κατά κάποιους ομιλούνταν στα γεωγραφικά όρια της μακεδονικής περιφέρειας της ελληνικής δημοκρατίας. Αφού στην Ελλάδα δεν υπάρχουν, σε εισαγωγικά, Μακεδόνες πολίτες που ομιλούν αυτή τη γλώσσα, αλλά Έλληνες πολίτες που ομιλούν την ελληνική γλώσσα, είναι πρόδειλο ότι η ως άνω σκοπή του αναγνωριστέντος σωματείου δεν είναι διόλου σαφής, καθώς το καταστατικό του είναι αντικειμενικά πρόσφορο να δημιουργήσει παραπλανητική εικόνα και την εντύπωση ότι το αναγνωριστέν σωματείο ενδεχομένως να επιδιώκει την προώθηση άλλου γλωσσικού ιδιώματος υπό τον τίτλο Μακεδονικού γλώσσα μη υπαρκτού στην Ελλάδα. Αυτό είναι το σκεπτικό της εισαγγελέας πρωτοδικών που έκανε την ανακοπή. Επιπλέον, όπως υποστηρίζει η εισαγγελέας, από τη σκοπούμενη συστηματική καλλιέργεια σε βάθος χρόνου στον πληθυσμό της Μακεδονίας και της Θράκης μιας άλλης ξένης γλώσσας που αναγνωρίζεται από την ελληνική πολιτεία ως γλώσσα ενός ξένου κράτους που συνορεύει με την ελληνική επικράτεια, προκύπτει αντίθεση του σκοπού του σωματείου με την ελληνική τάξη και ασφάλεια. Η δικάσιμος για το θέμα ορίστηκε για τις 2 Φεβρουαρίου του 2023. Υπάρχουν λοιπόν δικαστές. Φυσικά δικαστής ήταν και αυτός που ενέκρινε, αλλά υπάρχει η δυνατότητα, αφού νομικά δίνεται η δυνατότητα στην εισαγγελέα πρωτοδικών να κάνει ανακοπή, είδαμε την ανακοπή, να δούμε, θα περιμένουμε στις 2 Φεβρουαρίου, θα δικαστεί να δούμε πού θα οδηγηθούν τα πράγματα. Πάντως είχα διαβάσει ότι είχε κινηθεί και ο εισαγγελέας του Αεροπάγου, ο κύριος Ντογιάκος, για το θέμα, πιθανόν να έχει σχέση, να είχε κάποια παρέμβαση, δεν τα γνωρίζω αυτά και δεν ξέρω αν θεωρείται παρέμβαση στην εισαγγελέα της Φλόρινας. Πάντως σημασία έχει ότι έγινε η ανακοπή. Πάμε λοιπόν τώρα στο επόμενο θέμα μας. Θα δούμε παρακάτω ο επικεφαλής σύμβουλος, στενός συνεργάτης του Ερντογάν, ο άνθρωπος για τις δύσκολες αποστολές, διπλωματικές αποστολές, παρότι ο ίδιος δεν είναι διπλωμάτης, είναι ο άνθρωπος που γέφυρα με τις ΗΠΑ, με την Ελλάδα, ο Ιμπραήμ Καλίν, μιλώντας σε ένα πανεπιστήμιο, είπε κάποια πράγματα. Θα δούμε παρακάτω. Και αναφέρθηκε εκτός των άλλων και στην μυστική συνάντηση που έγινε στις Βρυξέλλες και την αποκάλυψαν οι ίδιοι οι Τούρκοι, αλλά και στην τριμερή Ρωσίας, Συρίας, Τουρκίας, με θέμα την ικανοποίηση των ανησυχιών ασφαλείας που έχει η Τουρκία με τους Κούρδους της Συρίας. Ως απάντηση λοιπόν σε αυτήν την τριμερή είχαμε πει ότι οι Αμερικανοί μετέφεραν με δικό τους αεροπλάνο από την Σουλεϊμανίγια, το γιο του Τζελάλ Ταλαμπανί, έχει αποδημήσει ο Τζελάλ, τον Μπαφέλ Ταλαμπανί, τον μετέφεραν με αεροπλάνο αμερικανικό στη Ροζάβα, στην Ανατολική Συρία, και εκεί είχαμε μία τριμερή συνάντηση. Ο Μπαφέλ Ταλαμπανί, που είναι πρόεδρος του Πατριωτικής Ένωσης του Κουρδιστάν με έδρα τη Σουλεϊμανίγια, ο στρατηγός διοικητής των Αμερικανών στη Συρία και ο στρατηγός Μασλούμ Άμπντι, που είναι ο στρατηγός των Κούρδων των Δημοκρατικών Δυνάμεων της Συρίας. Αυτό το είπαμε προχθές. Τι διαβάζω λοιπόν και στο Sputnik και στο Arab News. Να σας πω την αλήθεια, δεν ρώτησα τους Κούρδους για να μην αυτό κανονικά πρέπει να ρωτάνε οι Τούρκοι. Αν είναι αλήθεια, θα σας πω την είδηση λοιπόν, όπως τη μεταφέρει το Sputnik και το Arab News. Ότι οι Αμερικανοί παραχώρησαν για πρώτη φορά στους Κούρδους της Συρίας υπερσύγχρονα αντιαρματικά συστήματα TOW, το τελευταίο μοντέλο, αλλά και αντιαεροπορικά, δεν αναφέρεται τι, πιθανότητα Stinger. Και μάλιστα, προσέξτε, τα μετέφεραν αυτά σε 3 περιοχές, στο Κομπάνι, το ηρωικό Κομπάνι, στην Ιεράπολη Παύλα Μέμπετς και στο Τελ Ριφάτ. Τι είναι αυτές οι 3 περιοχές? Οι 3 περιοχές είναι οι 3 άξονες επιθέσεως της Τουρκίας στη νέα επιχείρηση που ξεκίνησε από το Μάιο να σχεδιάζει, να κάνει κινητοποιήσεις. Πριν λίγους μήνες ξαναείπε την μπαίνουμε, κάποια νύχτα θα μπούμε, όλα αυτά. Άρα διέρευσαν τα σχέδια στον τύπο ότι η Τουρκία θα κάνει 3 επιθέσεις, στο Κομπάνι,
στη Μέμπετς και στο Τέλ Ριφάτ. Εκεί λοιπόν οι Αμερικανοί έστειλαν Τόου και Στίνκερ πιθανόν. Θεωρώ ότι αν είναι αλήθεια, είναι εξαιρετική σημασίας εξέλιξη. Γιατί? Διότι οι Αμερικανοί δίνουν όπλα σε ένα σύμμαχό τους που δεν είναι μέλος του ΝΑΤΟ, τα οποία είναι προφανές ότι θα τα χρησιμοποιήσει εναντίον όποιου του επιτεθεί. Και αν το επιτεθεί η Τουρκία, θα τα χρησιμοποιήσουν εναντίον ενός συμμάχου του ΝΑΤΟ. Δεν ξέρω αν είναι αλήθεια. Αν είναι αλήθεια, είναι ένα μήνυμα που στέλνουν οι ΗΠΑ ότι αν πας με τη Ρωσία να εκδιώξεις τους συμμάχους μας, εμείς θα σταθούμε στο πλευρό των συμμάχων μας. Είναι μια εξέλιξη πραγματικά περίεργη. Δηλαδή, δύο χώρες σύμμαχοι του ΝΑΤΟ, η μία διαλέγει τη Ρωσία, οι ΗΠΑ διάλεξαν τους Κούρδους, όχι όμως εναντίον της Τουρκίας, έτσι. Η Τουρκία διαλέγει τη Ρωσία εναντίον των συμμάχων των Αμερικανών. Είναι λοιπόν μια κατάσταση, θα έλεγα εξαιρετικά ενδιαφέρουσα, να δούμε πού θα κινηθεί. Θα δούμε δε και παρακάτω τι λέει ο Καλίν για το θέμα. Επαναλαμβάνω, μου κέντρισε το ενδιαφέρον, μάλιστα λέει ότι εκπαίδευσαν και 100 χειριστές, στην ουσία αποκάλυψαν και τον αριθμό των όπλων που έδωσαν, 100 χειριστές σε πρώτη φάση, Κούρδους των Δημοκρατικών Δυνάμεων της Συρίας, που τους έστειλαν σε αυτές τις περιοχές. Τους εκπαίδευσαν οι Αμερικανοί. Να δούμε αν τελικώς ισχύει αυτό και πού θα καταλήξει το πράγμα. Πάμε λοιπόν τώρα στο επόμενο θέμα. Ο Καλίν. Ο Καλίν λοιπόν, σχετικά με τις συνομιλίες, το μετέφρασα πριν από λίγο, το πήρα, σημερινό είναι δηλαδή, σχετικά με τις συνομιλίες με το Συριακό καθεστώς δήλωσε: το κάνουμε αυτό τόσο για τα συμφέροντα της χώρας μας, όσο και για την προστασία, τα συμφέροντα, τα δικαιώματα και το δίκαιο του Συριακού λαού. Σήμερα περισσότερα από 3 εκατομμύρια άνθρωποι έχουν κολλήσει στο Ιντλίμπ, είναι η περιφέρεια που την ελέγχουν τρομοκράτες της Αλ-Κάιντα μαζί με την Τουρκία. Σύμμαχη η Τουρκία με τους τρομοκράτες. Λοιπόν, σήμερα περισσότερα από 3 εκατομμύρια άνθρωποι έχουν κολλήσει στο Ιντλίμπ όπου είναι το σημείο 0. Εάν αυτοί οι άνθρωποι αναλάβουν δράση ως αποτέλεσμα πίεσης, ή αν τους επιτεθεί κάποιος, ή αν πιεστούν, δεν έχουν να πάνε σε κανένα άλλο μέρος παρά να καταφύγουν στην Τουρκία. Όμως η Τουρκία δεν έχει τη δυνατότητα να δεχθεί άλλους πρόσφυγες. Δηλαδή αν δεχθεί άλλο 3 εκατομμύρια, αν επιτεθεί το καθεστώς ο Άσαντ ή η Ρωσία εναντίον των τρομοκρατών, αυτοί θα πάνε στην Τουρκία. Η Τουρκία, αντιλαμβάνεστε, θα είναι πολύ σοβαρό πρόβλημα για τον Ερντογάν. Αυτά τα είπε ο Καλίν σε συνάντηση μεταπτυχιακών φοιτητών που διοργάνωσε το Ίδρυμα Science Spreading Foundation στην Πανεπιστημιούπολη του Πανεπιστημίου Σαμπαχτίν Ζαΐμ Χαλκαλή, δηλώνοντας ότι η συνάντηση μεταξύ του Ακάρ, του διοικητή της Μιτφιντάν, με Ρώσους και Σύρους ομολόγους τους στις 28 Δεκεμβρίου στη Μόσχα ήταν η πρώτη επαφή της Τουρκίας με το Συριακό καθεστώς σε τέτοιο επίπεδο μετά από 11 χρόνια. Επιλέξει, είπε, η συνάντηση πέρασε σε θετικό κλίμα. Τα συγκεκριμένα βήματα που θα γίνουν θα καθορίσουν φυσικά την πορεία της διαδικασίας από εδώ και πέρα. Από την άποψή μας, η ασφάλεια των συνόρων, η λήψη συγκεκριμένων μέτρων κατά της τρομοκρατικής οργάνωσης ΠΚΚ και των επεκτάσεών της του PYD και του YPG, η Τουρκία θεωρεί τρομοκρατική οργάνωση το ΠΚΚ, αλλά και το PYD και το YPG, η επιστροφή των προσφύγων και η διασφάλιση των Σύριων πολιτών που έχουν εκτοπιστεί από τη Συριακή πλευρά, καθώς και η συνέχιση των εργασιών της Συνταγματικής Επιτροπής υπό τον τίτλο της διαδικασίας της Αστάνα. Αυτά ήταν τα κύρια θέματα που συζητήθηκαν στη Μόσχα στην τριμερή. Αυτές οι επαφές δημιουργούνται για να σημειωθεί πρόοδος σε αυτούς τους τομείς. Στο βαθμό που έχουμε αποτελέσματα στην τριμερή, η διαδικασία θα επιταχυνθεί και θα μας επιτρέψει να έχουμε πιο συγκεκριμένα αποτελέσματα. Το κάνουμε αυτό τόσο για τα συμφέροντα της χώρας μας, όσο για την προστασία, τα συμφέροντα, τα δικαιώματα και το δίκαιο του Συριακού λαού. Υπενθυμίζοντας ότι υπάρχει μεγάλη δυστυχία στη Συρία, την οποία ξεχνάει ο Καλίν, μάλλον δεν ξεχνάει, το αποκρύπτει. Την προκάλεσε η Τουρκία. Αυτή δημιούργησε την εξέγερση, αυτή πλήρωσε, χρηματοδότησε, εξόπλισε, εκπαίδευσε και
τους αντιφρονούντες, τους λιποτάκτες του Συριακού στρατού, αλλά όλους τους Ισλαμιστές τρομοκράτες, περίπου 40.000 που εισέρευσαν στην Τουρκία από όλες τις μουσουλμανικές και όχι χώρες του κόσμου. Λέει λοιπόν, και τώρα έρχεται και λυπάται τη Συρία που την κατέστρεψε η ίδια η Τουρκία. Δεν θέλουμε αυτή η ταλαιπωρία να συνεχιστεί άλλο. Ο κόσμος έχει σχεδόν γυρίσει την πλάτη του στο συριακό ζήτημα και στον συριακό λαό εδώ και πολύ καιρό. Η Τουρκία είναι η χώρα που καταβάλει τις περισσότερες προσπάθειες όσον αφορά την προστασία των προσφύγων, την παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας στους Σύρους αδελφούς μας που εκτοπίστηκαν από τη Συρία και τη συνέχιση της πολιτικής διαδικασίας και του έργου της Συνταγματικής Επιτροπής. Υπάρχει μια επιτροπή που γίνεται στο πλαίσιο της διαδικασίας της Αστάνα που επεξεργάζεται ένα σχέδιο συντάγματος για την Συρία της επόμενης μέρας. Αυτό λέει. Με την οξυδερκή ηγεσία του Προέδρου μας σε αυτό το θέμα, του Ερντογάν, εδώ γλύφει τον Ερντογάν, έχουν επιτευχθεί πολύ σημαντικά κέρδη όσον αφορά την προστασία του Συριακού λαού και τη διατήρηση των δικαιωμάτων και των νόμων του. Ο Καλίν επέστησε την προσοχή στη σημασία της ασφάλειας της περιοχής και του Συριακού λαού, καθώς και στην ασφάλεια των συνόρων της Τουρκίας και τόνισε ότι είναι εξαιρετικά σημαντικό για την Τουρκία να ενισχύσει περαιτέρω μια γραμμή ασφάλειας στα σύνορα. Υπενθυμίζοντας ότι η Τουρκία έχει πραγματοποιήσει στρατιωτικές επιχειρήσεις κατά της Συρίας 3 φορές, δηλαδή η πρώτη έγινε στην Αλ-Μπαμπ, ήταν η ασπίδα του Εφράτη, η δεύτερη έγινε στο Αφρίν, ήταν ο κλάδος Ελέας. Η Τουρκία έχει εξευτελίσει και τις λέξεις και το νόημα των λέξεων, και η τρίτη ήταν στον Γκύρεσπι και τη Σερεκάνια, ήταν η πηγή ειρήνης, πηγή αίματος ήθελα να πούνε, αλλά το μπέρδεψαν, είπαν πηγή ειρήνης. Είπε λοιπόν για το θέμα. Στόχος μας σε αυτές τις επιχειρήσεις ήταν να διασφαλίσουμε τόσο την εδαφική ακεραιότητα της Τουρκίας, της Συρίας, όσο και την ασφάλεια των συνόρων της Τουρκίας. Ακούστε, μπήκαν σε ξένη χώρα. Αυτή τη στιγμή έχουν περίπου 15.000 με 20 στρατό και φανερό και κρυφό και περίπου 40.000 μισθοδοτούμενους τρομοκράτες και η Τουρκία είναι δύναμη κατοχής μέσα στα εδάφη της Συρίας. Και προσέξτε πώς αλλάζει το νόημα της πραγματικότητας. Λέει, κάναμε αυτές τις 3 επιχειρήσεις για να διασφαλίσουμε την εδαφική ακεραιότητα της Συρίας. Ενώ είναι δύναμη κατοχής. Στα σχολεία μαθαίνουν υποχρεωτικά την τουρκική γλώσσα, παντού υπάρχει η τουρκική σημαία, είναι δύναμη κατοχής. Και αν δεν υπήρχε το κουρδικό, θα τα είχε προσαρτήσει αυτά τα εδάφη η Τουρκία. Τώρα να δούμε τι θα γίνει. Λέει λοιπόν παρακάτω. Χωρίς αυτές τις επεμβάσεις, ένας διάδρομος τρομοκρατίας που εκτείνεται από τα σύνορα του Ιράκ έως τη Μεσόγειο θα είχε δημιουργηθεί εκεί υπό τον έλεγχο του PKK, PYD-YPG. Ως αποτέλεσμα του ηρωικού αγώνα των Τούρκων στρατιωτών εκεί και του Προέδρου μας ως αρχιστρατήγου αυτής της διαδικασίας, δεν επιτρέψαμε την ίδρυση αυτού του διαδρόμου τρομοκρατίας και κρατηδίου ή παρόμοιας δομής εκεί. Ταυτόχρονα, αυτές οι στρατιωτικές επεμβάσεις και επιχειρήσεις έπαιξαν καθοριστικό ρόλο στην αποτροπή νέων μεταναστευτικών ροών. Σήμερα, περισσότεροι από 3 εκατομμύρια άνθρωποι έχουν στιβαχτεί στο Ιντλίμπ και εκεί η κατάσταση είναι στο σημείο 0. Εάν αυτοί οι άνθρωποι πιεστούν με κάποια επίθεση από το καθεστώς ή από αλλού, το μόνο μέρος που έχουν να πάνε είναι η Τουρκία. Αλλά η δυνατότητα της Τουρκίας να δέχεται περισσότερους πρόσφυγες δεν υπάρχει πλέον. Επισημαίνοντας ότι οι περισσότεροι πρόσφυγες θα περιορίσουν την προσφυγική κρίση στην Ευρώπη, δηλαδή απειλεί τώρα την Ελλάδα και την Ευρώπη, ο Καλίν είπε ότι οι Ευρωπαίοι και οι Αμερικανοί θα πρέπει επίσης να είναι ευχαριστημένοι και ευγνώμονες για την τουρκική στρατιωτική παρουσία στη Συρία. Τέλος, όσον αφορά τις ΗΠΑ, ο Καλίν είπε: έχουμε αγωνιστεί αποφασιστικά ενάντια σε όλες τις μορφές τρομοκρατίας μέχρι στιγμής. Θα προτιμούσαμε να το κάνουμε αυτό με τους συμμάχους μας, αλλά εάν οι σύμμαχοί μας επιλέξουν λάθος εταίρους και εμπλακούν με λάθος ανθρώπους, όπως στην περίπτωση των ΗΠΑ και του PYD, η Τουρκία δεν θα διστάσει να λάβει τα απαραίτητα μέτρα για να λύσει τα δικά της προβλήματα και να εξαλείψει τις τρομοκρατικές απειλές εναντίον της. Εδώ δηλαδή απειλεί ευθέως τους Αμερικανούς και τους κατηγορεί ότι συνεργάζονται με τρομοκράτες, που οι άνθρωποι αυτοί δεν έχουν κανένα χαρακτηριστικό που να δικαιολογεί αυτό τον όρο. Κανέναν.
Κατηγορεί λοιπόν τους Αμερικανούς και τους λέει στην ουσία θα σας χτυπήσουμε. Το επόμενο διάστημα ελπίζω ότι το έργο που θα γίνει μεταξύ Τουρκίας, Ρωσίας και Συρίας θα αποφέρει καλά αποτελέσματα όσον αφορά την καταπολέμηση της τρομοκρατίας, τους πρόσφυγες, την ασφάλεια των συνόρων και την προώθηση της διαδικασίας των πολιτικών και συνταγματικών επιτροπών. Για προσέξτε λοιπόν τι γίνεται εδώ. Ευθέως απειλούν τις ΗΠΑ. Να δούμε πού θα καταλήξει αυτή η ιστορία. Να πάμε λοιπόν στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι ο Γιάννης Βαλινάκης, διετέλης αναπληρωτής υπουργός εξωτερικών, ένας πολιτικός που έχει γράψει τη δική του ιστορία. Θεωρώ ότι θετικό πρόσημο έχει σε γενικές γραμμές το έργο του ως πολιτικός, ως ακαδημαϊκός και ως υπουργός εξωτερικών. Εδώ λοιπόν έθεσε ένα θέμα με μία ανάρτησή του και είπε ότι ενώ είχε αφαιρεθεί το άρθρο του ποινικού κώδικα που ποινικοποιούσε την αλληλεία σε ελληνικά χωρικά ύδατα, είχε αφαιρεθεί από την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ, το επανέφερε η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, αλλά το επανέφερε και είναι μόνο στα χαρτιά. Δεν έχει συλληφθεί κανένας ψαράς Τούρκος. Ψαρεύουν μέσα στα ελληνικά χωρικά ύδατα. Μπαίνουνε, είδατε στο Φαρμακονήσι. Διάβασα κάπου, 3 ψαράδες και 3 ακτεωροί υπό την προστασία τους. Αυτό είναι σχέδιο της Τουρκίας. Θέλουν να καταγράφουν ότι η Τουρκία δεν λογαριάζει την ελληνική νομιμότητα στα συγκεκριμένα ύδατα, δεν λογαριάζει ούτε 6 μίλια. Τι 6 μίλια, έρχονται στο 1 μίλια από τις ακτές, δεν λογαριάζει τους ελληνικούς νόμους, το ελληνικό κράτος, και το θέμα είναι ότι η Ελλάδα στην πράξη το δέχεται αυτό. Κανονικά, όταν ένας Τούρκος ψαράς ψαρεύει σε ελληνικά ύδατα, πρέπει να συλληφθεί, να οδηγεί το σκάφος του στο λιμάνι και να περάσει από το δικαστήριο να γίνουν ό,τι προβλέπει ο νόμος. Πόσους τέτοιους έχετε δει εσείς? Λέει λοιπόν ο κύριος Βαλινάκης ότι το τραγικό είναι, δεν είναι μόνο ότι γίνεται αυτό, ότι οι Τούρκοι αυτά τα παράνομα αλλιεύματα τα πουλάνε και στην Ευρώπη. Είναι και ένα θέμα της Ευρώπης. Εν πάση περιπτώσει, εδώ λοιπόν καλό είναι να φέρετε νόμους, κατάργησαν οι άλλοι, το έφεραν η τωρινή κυβέρνηση και δεν τον εφαρμόζεται. Κάντε ό,τι είναι δυνατόν, ό,τι πρέπει. Δώστε και τα μέσα που πρέπει στο λιμενικό, ούτως ώστε όποιος ξένος ψαρεύει μέσα σε ελληνικά χωρικά ύδατα να εφαρμόζεται ο νόμος. Κοιτάξτε τι γίνεται στη Βουλγαρία και στη Ρουμανία. Όχι στα χωρικά ύδατα, στην ΑΟΖ. Δηλαδή 200 μίλια από τις ακτές της Ρουμανίας έχω δει πολλές φορές περιστατικά. Το ρουμανικό λιμενικό επιτόπου του συλλαμβάνει, νομίζω είχαμε και νεκρό κάποια στιγμή. Όταν δεν υπακούν, σφαίρες. Ως πότε θα συνεχιστεί αυτή η κατάσταση? Και τέλος πάντων μας το λέει και ο πρώην αναπληρωτής υπουργός εξωτερικών. Έχει τη σημασία του και αυτό. Πιστεύω ότι πρέπει αυτό το θέμα η ελληνική κυβέρνηση, επαναλαμβάνω, μήπως έγινε για να μας τολώσουν ή τέλος πάντων για τα μάτια του κόσμου επανέφεραν το άρθρο του ποινικού κώδικα. Δεν πρέπει να εφαρμόζεται. Λοιπόν, πάμε τώρα στα βαριά θέματα. Ξέρετε τι να πω, μερικές φορές λέω ευτυχώς που υπάρχουν και οι Τούρκοι και μας ανοίγουν και τα μάτια. Δεν λειτουργεί αντιπολίτευση, δεν λειτουργεί η Επιτροπή Εξωτερικών και Άμυνας να ξέρουμε τι γίνεται. Προσέξτε λοιπόν τώρα. Τι μας λέει ο Ερντογάν? Δεν θα σας πειράξουμε αν δεν τα βάζετε μαζί μας. Σε νέες προκλητικές δηλώσεις κατά της Ελλάδας έκανε χθες ο Ερντογάν, ο οποίος είπε από την Ατάλια, όσο δεν τα βάζετε μαζί μας στο Αιγαίο, δεν θα τα βάζουμε μαζί σας. Σε μια ομιλία προεκλογικού χαρακτήρα, ο Ερντογάν απευθύνθηκε πάλι στην Ελλάδα. Εκτοξεύσαμε τον πύραυλο Ταϊφούν. Πόση είναι η εμβέλειά του? 561 χιλιόμετρο. Τι έκαναν οι Έλληνες? Σήμαναν συναγερμό. Οι εφημερίδες έκαναν αμέσως πρωτοσέλιδο. Θα χτυπήσουν την Αθήνα, έγραψαν, είπε ο Ερντογάν. Προσέξτε, εδώ έχει ενδιαφέρον.
Δεν έχουμε τέτοιο πρόβλημα, αρκεί να μην τα βάζετε μαζί μας στο Αιγαίο. Όσα δεν τα βάζετε μαζί μας στο Αιγαίο, δεν θα τα βάζουμε κι εμείς μαζί σας. Εμείς έχουμε ακόμα πολλές δουλειές να κάνουμε, είπε ο Τούρκος πρόεδρος. Προσέξτε εδώ, θα σας πω μετά τι είπαν και οι διπλωματικές πηγές. Εδώ τι μας λέει ο Ερντογάν λοιπόν, αφήστε μας να εφαρμόσουμε τα σχέδιά μας στο Αιγαίο, δηλαδή τη γαλάζια πατρίδα, δηλαδή να πάρουμε το μισό Αιγαίο και δεν πρόκειται να σας πειράξουμε. Όσο μας εμποδίζετε, εμείς θα συνεχίζουμε. Δηλαδή, δεν έχουν πάρει το μήνυμα, δεν υπάρχει ένα μήνυμα αποφασιστικότητας. Ούτε για τη γαλάζια πατρίδα, ούτε για τις υπερπτήσεις πάλι σήμερα είχαμε στην Καρδελιούσα. Ψαρεύουν μέσα στα ελληνικά χωρικά ύδατα, άρα δεν έχουν πάρει κανένα μήνυμα από την Ελλάδα. Ποιο είναι το μήνυμα, για να δούμε τι μήνυμα τους δίνουμε. Διπλωματικές πηγές, άλλο φρούτο κι αυτό. Διπλωματικές πηγές απαντούν στις απειλές Ερντογάν. Συνεχίζουμε να προστατεύουμε την κυριαρχία μας. Πώς? Ορίστε, ψαράδες μπήκαν μέσα. Γιατί δεν τους συλλάβατε? Η Ελλάδα καταδικάζει κάθε μορφή επεκτατισμού και αναθεωρητισμού και στο πλαίσιο των σχέσεων καλής γειτονίας επιλύει τις εκκρεμότητες με τους γείτονές της. Έχει ζουμί, προσέξτε. Η Ελλάδα προωθεί την ασφάλεια και τη σταθερότητα στην ευρύτερη περιοχή, ασκώντας εξωτερική πολιτική βασισμένη σε κανόνες του διεθνούς δικαίου και του δικαίου της θάλασσας, με πλήρη σεβασμό στις αρχές του καταστατικού χάρτη του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Σημειώνουν διπλωματικές πηγές, σχολιάζοντας τις δηλώσεις Τούρκων αξιωματούχων. Η Ελλάδα ουδέποτε επιχείρησε, ούτε επιχειρεί να επιβάλλει τετελεσμένα. Ακούστε εδώ. Άλλο φρούτο αυτό. Δηλαδή το να κάνεις χρήση ενός δικαιώματος που σου δίνει το διεθνές δίκαιο, χωρίς διαβούλευση με κάποιον. Δεν είναι τετελεσμένο αυτό. Τετελεσμένο είναι να κάνεις σε μία εκκρεμότητα που προβλέπεται από το διεθνές δίκαιο, να πάει να κάνεις εκεί τετελεσμένο, όπως έκανε η Τουρκία με το τουρκολιδικό. Αυτό είναι τετελεσμένο. Η Ελλάδα να επεκτείνει τα χωρικά της ύδατα δεν είναι τετελεσμένο. Είναι δικαίωμα. Δεν λέει πουθενά ότι είμαστε υποχρεωμένοι να ενημερώσουμε ή να δηλώσουμε. Πουθενά. Πουθενά. Άρα τι είναι αυτή η διαβεβαίωση που δίνουμε? Προσέξτε εδώ. Ουδέποτε επιχείρησε, ούτε επιχειρεί να επιβάλλει τετελεσμένα. Αντιθέτως, καταδικάζει κάθε μορφή επεκτατισμού και αναθεωρητισμού και στο πλαίσιο των σχέσεων καλής γειτονίας επιλύει τις εκκρεμότητες με τους γείτονές της, όπως με την Ιταλία και την Αίγυπτο, μέσω της αταλάντευτης εφαρμογής των κανόνων του διεθνούς δικαίου και του δικαίου της θάλασσας. Εδώ δεν είναι τετελεσμένο, εδώ οριοθετήσαμε. Τι σχέση έχει το τετελεσμένο εδώ? Πού κολλάει? Συνεχίζουμε να προστατεύουμε την κυριαρχία μας και τα κυριαρχικά μας δικαιώματα. Πώς συνεχίζουμε? Όταν κάνει υπέρπτυση, πώς προστατεύεις την κυριαρχία? Όταν σε κυρίαρχο ύδατα, είναι τα χωρικά ύδατα, είναι σκληρή κυριαρχία, παρότι είναι ρευστό τα ύδατα. Όταν μπαίνει και ψαρεύει, παραβιάζοντας τον νόμο και τα χωρικά ύδατα και δεν το συλλαμβάνεις, τότε πώς προστατεύουμε? Ποιον κοροϊδεύετε? Και για όσους λένε, διαβάζω ορισμένους, λένε ότι είμαστε γκρινιάριδες. Συγγνώμη δηλαδή, τι θα κάνουμε? Λιβανιστήρια θα κάνουμε? Όταν υπάρχουν εξόφθαλμες τέτοιες καταστάσεις, τι πρέπει να κάνουμε? Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε το επόμενο θέμα. Όχι το επόμενο, στο ίδιο θέμα. Στο ίδιο θέμα. Για προσέξτε τι είπε ο Καλίν πάλι εκεί με τους φοιτητές. Αναφέρθηκε στην ένταση μεταξύ Τουρκίας και Ελλάδας στη Μεσόγειο και είπε, προσέξτε, γι' αυτό είπα καλά που έχουμε για τους Τούρκους να μαθαίνουμε και τίποτα. Δεν έχουμε στην ατζέντα μας, ούτε θέλουμε να τσακωνόμαστε με την Ελλάδα. Προφανώς, η Ελλάδα δεν είναι μια χώρα με την οποία εμείς καθόμαστε πρωί βράδυ να βλέπουμε τι κάνει η Ελλάδα. Εμείς θέλουμε ένα περιβάλλον γαλήνης και ηρεμίας στο Αιγαίο. Αυτοί που κάνουν υπερπτήσεις και παραβιάσεις θέλουν και γαλήνη και ηρεμία. Αλλά Τούρκα όμως τι θέλουν, έτσι. Λέμε να λύσουμε τα προβλήματά μας με διαπραγμάτευση. Εδώ να δείτε ζουμί. Το μήνυμα του Προέδρου μας προς την ελληνική πλευρά, προς τον Έλληνα Πρωθυπουργό Μητσοτάκη, από την πρώτη στιγμή ήταν σαφές και κατηγορηματικό. Ας λύσουμε τα θέματα μας μεταξύ μας, χωρίς την παρέμβαση τρίτων. Πρέπει να γνωρίζετε, να δείτε και να κατανοήσετε ότι η πολιτική σας
να ασκείται πίεση στην Τουρκία εμπλέκοντας τρίτα μέρη στη διαδικασία δεν θα φέρει αποτελέσματα. Μας λέει δηλαδή, μεταξύ μας θα τα λύσουμε. Μη βάζεις τρίτους. Αυτή είναι η έκκλησή μας. Οι δύο κοινωνίες, δύο χώρες που μοιράζονται την ίδια γεωγραφία και έχουν ιστορικό υπόβαθρο, μπορούμε να επιλύσουμε αυτά τα ζητήματα μέσω διαπραγματεύσεων, αμοιβαίου διαλόγου και διατηρώντας ανοιχτούς τους διάβλους επικοινωνίας. Ήμασταν πάντα ένα βήμα μπροστά σε αυτή την κατεύθυνση, λέει για τους Τούρκους. Δηλώνοντας ότι είχε συνάντηση με την Ελληνίδα ομόλογό του στις Βρυξέλλες τον περασμένο μήνα και ότι ο Γερμανός ομόλογός του ήταν και αυτός παρόν στη συνάντηση, ο Καλίν είπε: προσέξτε, εδώ είναι το ζουμί. Προτιμούμε να ελαχιστοποιήσουμε αυτές τις εντάσεις και συγκρούσεις προχωρώντας στο πλαίσιο των αποφάσεων που πήραμε εκεί. Στις Βρυξέλλες πήραν και αποφάσεις δηλαδή. Και για την επίλυση ζητημάτων και μείωση των εντάσεων μέσω ειρήνης και διαπραγματεύσεων. Αλλά όταν υπάρχει παραβίαση δικαιωμάτων, παραβίαση συνόρων, παρενόχληση κατά της Τουρκίας, η Τουρκία δεν διστάζει να απαντήσει σε αυτές. Άρα, εκεί λοιπόν δεν ήταν θυμοτυπική η συνάντηση. Πήραν αποφάσεις, τις οποίες ξέρει κανένας. Από τον Καλίν το μαθαίνουμε. Και διαβάζουμε και εμείς ότι εμείς λέμε δεν θέλουμε να κάνουμε τετελεσμένα. Είναι τετελεσμένο να επεκτείνει τα χωρικά σου στα 12 μίλια. Λοιπόν, πάμε στο τελευταίο θέμα που είναι και ίσως και το πιο στενόχωρο και το πιο δύσκολο για μένα. Καταρχάς, ένας από τους λόγους που δεν ασχολούμαι με την πολιτική είναι ότι οι όροι με τους οποίους γίνεται η πολιτική στην Ελλάδα και σε επίπεδο εμπλεκομένων αλλά και σε επίπεδο πολιτών θα έλεγα ότι είναι άθλιοι. Δηλαδή, επειδή δεν έκανα χθες εκπομπή, έλειπα για λόγους προσωπικούς. Είχα μια δουλειά στο χωριό, πήγα στο χωριό, μια υποχρέωση και δεν έκανα εκπομπή. Έρχονται και σχολιάζουν εδώ φίλοι του καναλιού και λένε, δηλαδή μας κατηγορούν ότι επειδή είναι φίλος μου ο Συρίγος, τον καλύπτει στο Συρίγο. Λοιπόν, αυτές τις αθλιότητες, για αυτές τις αθλιότητες δεν ασχολούμαι με την πολιτική. Ο κάθε, να μην χαρακτηρίσω, αυτά που βλέπουν στον καθρέφτη για τον εαυτό τους τα κολλάνε σε άλλους. Πότε να έκανα, αφού δεν έκανα εκπομπή, πώς θα ασκήσω, τέλος πάντων θα χαρακτηρίσω τη δήλωση του Συρίγου. Τώρα λοιπόν είμαστε εδώ να την κάνουμε. Προς τι αυτές τις ανοησίες, προς τι αυτές τις ανοησίες. Και τι δηλαδή, και ο αδερφός μου να είναι, όποιος και να είναι, όταν κάνει μια δήλωση η οποία αξίζει σχολιασμό, να τη σχολιάσουμε. Λοιπόν, και αν σας πω κάτι, εντάξει, όταν γράφουμε ένα σχόλιο ή όταν μιλάμε, όταν να συμβάλλουμε, μην έχει βρωμίσει ο τόπος τόσο πολύ, μην βάζουμε και εμείς τις δικές μας αθλιότητες να τα κάνουμε πιο χάλια όλα. Εντάξει, κάντε κόσμια σχόλια και θα πάρετε και τις... Πάμε λοιπόν τώρα στο Συρίγο. Έκανε μια δήλωση ο Άγγελος Συρίγος. Καταρχάς να σας πω ότι τον Συρίγο τον ξέρω αρκετά χρόνια. Και δεν είναι θέμα προσωπικής σχέσης. Γνωρίζω ότι σε μια σειρά από θέματα, τώρα δεν είναι ανάγκη να τα... Πήρε και έριξε κέλευτες και θέσεις που έθεταν σε κίνδυνο και τη δικιά του θέση που είχε είτε ως Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Εσωτερικών, τώρα δεν ξέρω στο Υπουργείο αυτό τι κάνει. Εν πάση περιπτώσει και εξ αυτού και η φιλία μας. Είχε μια καθαρότητα στις θέσεις. Καταρχάς έχει γράψει ένα βιβλίο για τα ελληνοτουρκικά, νομίζω ότι είναι η βάση. Πάνω σε αυτό πρέπει στηρίζεται οποιοδήποτε θέλει να δει όλες τις συμφωνίες που έγιναν. Έχει γνώσεις ο άνθρωπος, επαναλαμβάνω, έχει μία, μπήκε στην πολιτική, δεν χάλασε λεφτά, μου είπε ότι δεν πρόκειται να χαλάσω, 5.000 ευρώ χάλασε. Εγώ λέει Σάβα δεν πρόκειται να ζητήσω από κανέναν ποτέ ούτε 1 ευρώ. Έτσι θεωρώ την πολιτική. Όλα αυτά λοιπόν, αλλά και μια σειρά από άλλα ζητήματα που σας είπα ότι δεν είναι και σωστό να τα λέμε, δημιούργησα μια σχέση, θα έλεγα, φιλική. Τον εκτιμώ,
Η δήλωση λοιπόν που έκανε, είπε στην αρχή, μετά προσπάθησε να τα συμμαζέψει, τα συμμάζεψε, δεν συμμαζεύονται, άγγελε. Είπε λοιπόν, συμφέρει την Ελλάδα να πάρει η Τουρκία τα F-16. Προσέξτε, έχω πει και εγώ δεν είμαι υπουργός καταρχάς, αυτός είναι υπουργός και έχει σημασία. Όταν ο άλλος παλεύει στην Αμερική, οι Έλληνες, μέρα νύχτα και λένε no jets for Turkey, παλεύουν μέρα νύχτα Έλληνες και ξένοι, ο Μενέντες. Και ένας υπουργός της ελληνικής κυβέρνησης λέει, είναι προς το συμφέρον της Ελλάδας να πάρει η Τουρκία τα F-16. Αυτό διαβάζουν τις δικαιολογίες που είπε μετά ο Άγγελος. Καταλαβαίνετε τι γίνεται. Εξευτελίζεται η χώρα καταρχάς. Ποιος άλλος μετά πήρε, διαγράψτε τη λέξη. Από ελέψω εγώ για την Ελλάδα όταν η Ελλάδα με πουλάει. Έχω πει και εγώ. Κατά την άποψή μου στο τέλος οι ΗΠΑ θα τα δώσουν τα F-16. Και χωρίς όρους. Όμως αυτό είναι το συμφέρον τους, βλέπουν. Οι Αμερικανοί. Αντί να πάνε για να την αποτρέψουν να πάει προς τη Ρωσία, σου λέει δώστα. Θα πει δώστα κάποια στιγμή. Και θα βρουν τρόπο να πιστεί και ο Μενέντες. Κατά την άποψή μου όμως, άσχετα και αν γίνει έτσι, όπως λέω, αν τελικώς η εκτίμηση που κάνω επαληθευτεί, η Ελλάδα έχει τεράστιο κέρδος και πάλι. Γιατί? Διότι έχει μπει στα χαρτιά, σε τροποποιήσεις, σε νόμους. Έχουν διαβάσει γερουσιαστές, βουλευτές στην Αμερική, το State Department, εκατοντάδες δημοσιεύματα, δεκάδες χιλιάδες tweet. Αυτό λοιπόν, το γεγονός ότι αυτό το θέμα όρει στην Τουρκία για να πάρει τα όπλα, μόνο που συζητήθηκε τόσο πολύ, είναι ένα τεράστιο κέρδος και νίκη για την Ελλάδα. Αυτό λοιπόν είναι άλλο να κάνεις μια εκτίμηση και άλλο να λες όντας υπουργός της κυβέρνησης ότι συμφέρει την Ελλάδα να πάρει η Τουρκία τα F-16 για να μην πάρει ρωσικά. Τώρα από εκεί και μετά δεν έχει από πού να την πιάσεις και δεν πιάνεται από πουθενά αυτή η δήλωση. Δεν δικαιολογείται από πουθενά. Διότι αν πάρει ρωσικά είναι προφανώς προς το συμφέρον της Ελλάδας. Δεν είναι προς το συμφέρον του ΝΑΤΟ. Ας το έλεγε. Ως νατοϊκός λέω αυτό. Αλλά όταν η Τουρκία πάρει ρωσικά αεροσκάφη, τότε θα διευρυνθεί το χάσμα και με την Ουάσιγκτον και με το ΝΑΤΟ και όσο η Τουρκία προσεγγίζει προς τη Ρωσία, τόσο μια απλή μαθηματική πράξη είναι. Ανεβαίνει η αξία της Ελλάδας. Άρα γιατί συμφέρει την Ελλάδα να πάρει F-16 και δεν συμφέρει να πάρει τα ρώσικα? Την Ελλάδα επαναλαμβάνω. Άρα το νατοϊκό, ας μιλήσει ο Στόλτεμπεργκ γι' αυτό. Υπάρχει και κάτι άλλο. Αν πάρει η Τουρκία ρώσικα, ξέρετε δεν είναι εύκολο να πάρει 300-400 αεροπλάνα. Και για να τα πάρει θέλει 5-10 χρόνια, δεν θα έχει αεροπορία στην ουσία. Άρα από πού και ως πού δεν συμφέρει την Ελλάδα. Μετά έκανε κάποιες διευκρινήσεις, λέει εννοούσα ότι συμφέρει να τα πάρει με όρους. Εντάξει, αυτά δεν είναι, στην πολιτική δεν είναι έτσι. Η πρώτη δήλωση πιάνει. Συμφέρει την Ελλάδα να πάρει η Τουρκία τα F-16. Αυτό. Τώρα τι να σας πω, είδα την δήλωση του Ζεμενίδη, η οποία ήταν φαρμάκι ο άνθρωπος. Ξέρετε τι είπε? Τέτοια επιχειρήματα λέει έχουν και οι Τούρκοι που κάνουν λόμπι στην Ουάσιγκτον. Τώρα δεν ξέρω γιατί το έκανε αυτό. Ακούγονται διάφορα. Ίσως, τι να πω τώρα, δεν θέλω καν να τα πιστέψω. Θεωρώ όμως ότι η λέξη ατυχής δεν αντικατοπτρίζει την πραγματικότητα. Και δεν είναι άπειρος. Ο Συρίγος έχει ακαδημαϊκή παρουσία τόσα χρόνια στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, περισσότερο από τον οποιονδήποτε θα έλεγα, σε βαθμό που να τον ζηλεύουν και να τον μισούν νεοδημοκράτες βουλευτές. Λέει αυτός είναι υπουργός παιδείας, γιατί είναι συνέχεια για τα διεθνή. Λοιπόν, γιατί έκανε αυτή τη δήλωση? Μήπως ήθελε να δώσει κανένα μήνυμα κάπου, δεν ξέρω. Λοιπόν, τέλος πάντων, Άγγελε, λυπάμαι γι' αυτό. Δεν βοήθησε την πατρίδα αυτή η δήλωση. Καθόλου. Για όποιο λόγο και να έγινε. Να πάμε, αυτό ήταν το τελευταίο θέμα και να κλείσουμε με μια θλιβερή είδηση. Πέθανε σήμερα ο Χριστόφορος Γιαλουρίδης. Ο Χριστόφορος Γιαλουρίδης ήταν καθηγητής του Διεθνούς Δικαίου στην Πάντεο, γεννήθηκε στη Μόρφου, στην κατεχόμενη Μόρφου,
Ο πατέρας του ήταν λυκειάρχης στο Λύκειο, στο περίφημο Λύκειο Γυμνάσιο ήταν της Λευκωσίας, όπου εκεί καταρχάς πολέμησε το 1940 εθελοντής στο μέτωπο, στα βουνά της Υπήρου, εναντίον των Ιταλών φασιστών. Μάλιστα, επειδή πήγα στην κηδεία του πατέρα του, μου έκανε την τιμή να με καλέσει και ήμουν παρόν στην κηδεία του πατέρα του. Στον πόλεμο λοιπόν στη Βόρειο Ήπειρο είχε μια μικρή Αγία Γραφή στο χιτόνιό του και χτύπησε εκεί η σφαίρα και σώθηκε. Ήταν μια ιστορική μορφή ο πατέρας του, γιατί ως λυκειάρχης, ως γυμνασιάρχης, αυτή τη στιγμή δεν είμαι σίγουρος ότι ήταν γυμνασιάρχης ή λυκειάρχης, αν υπήρχε λύκειο τότε δηλαδή, το ιστορικό λύκειο της Λευκωσίας ενέπνευσε τους νέους, οι οποίοι στήριξαν τον αντιαπικιακό αγώνα της Κύπρου από το 1955 μέχρι το 1959. Παιδί λοιπόν ενός τέτοιου πατέρα ο Γιαλουρίδης, με πατριωτικές θέσεις, αρθρογράφος, καθηγητής, ταλαιπωρήθηκε τα τελευταία 10 χρόνια, είχε προβλήματα με την υγεία του. Παρ' όλα αυτά ήταν παρόν, έγραφε κάθε Κυριακή στη Σημερινή ένα άρθρο της Κύπρου. Τελικά σήμερα πληροφορήθηκα το θάνατό του. Ναι, χάνει η Ελλάδα έναν πολιτικό διανοούμενο, διετέλεσε και διευθυντής στο Ινστιτούτο Αμυντικών Αναλύσεων όταν λειτουργούσε στο πλαίσιο του Υπουργείου Άμυνας, είχε γνώσεις, πρόσφερε στις εθνικές υποθέσεις ο Χριστόφορος Γιαλουρίδης, θα λείψει από την ομάδα των ανθρώπων που αναλύουν και υπερασπίζονται τα εθνικά μας θέματα. Χριστόδουλε, καλό παράδεισο, συλληπιτήρια στους οικείους. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Θεωρώ ότι είχαμε σημαντικά πράγματα. Να δούμε τι θα γίνει εκεί στη Συρία, γιατί από τις εξελίξεις στη Συρία και από το εάν θα συνεχίσουν οι ΗΠΑ να στηρίζουν τους Κούρδους, θα εξαρτηθεί και η αρχιτεκτονική των ισορροπιών στη μέση που θα έχουμε μέχρι το 2050 και πιο πέρα, τον 21ο αιώνα, στη Μέση Ανατολή, στην Ανατολία, στην Ανατολική Μεσόγειο και στο Αιγαίο και στην Αθήνα. Είναι πολύ σημαντικές οι εξελίξεις εκεί. Όσοι μπορούν να επηρεάσουν τα πράγματα, από οπουδήποτε μας ακούνε, να το κάνουν τώρα που έχουμε και την μεταγλώτηση. Αν υπάρχουν κάποια προβλήματα στη μεταγλώτηση, ζητούμε την κατανόησή σας. Θέλει τώρα να περάσουμε ειδική εκπαίδευση και ορθοφωνίας, αλλά και εκφοράς του λόγου, για να δίνουμε τη δυνατότητα στην μετάφραση να είναι όσο το δυνατόν ακριβής και αξιόπιστη. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.